Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ντόνατς στο φούρνο για σάντουιτς όμως. Έτσι. Θυμάστε εκείνα τα τετράγωνα που πουλούσαν τα τηγανιτά? Εμείς θα τα κάνουμε στο φούρνο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, η συνταγή μπορεί να γίνει και στο φούρνο, μπορεί να γίνει και στο τηγάνι, έτσι. Εδώ έχω 280 γραμμάρια χλιαρό γάλα. Θα βάλω 2 αυγά. Δέκα γραμμάρια ζάχαρη. 2 φακελάκια μαγιά. Θα ανακατέψω. Δεν χρειαζόμαστε ενεργοποίηση. Θα προσθέσουμε σταδιακά 700 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις κρίσεις. Ανακατεύουμε λίγο. Θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο αλεύρι. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 8 γραμμάρια. Εδώ έχω 80 γραμμάρια βούτυρο. Το βάζουμε στο γάντι για να μην μας κολλάει το αλεύρι και η ζύμη. Έτσι, αυτός είναι ο λόγος. Εννοείται ότι η συνταγή μπορεί να γίνει και σε μίξερ, έτσι, και σε κουζινομηχανή. Ρίξουμε και το υπόλοιπο. Εάν για οποιοδήποτε λόγο δυσκολεύεστε στο να ζυμώσετε τη ζύμη, απλά την αφήνετε 10 λεπτά. Θα ξεκινήσει να ενεργοποιείται η μαγιά και η ζύμη θα μαλακώσει. Καθαρίζουμε πάντα τη λεκάνη μας πριν τελειώσουμε. Τη δουλεύουμε και λίγο εκτός μπολ. Έτσι, δεν θα σας πάρει πάνω από 3-4 λεπτά. Ωραία. Ξεκάζουμε με λίγο σπορέλαιο. Βάζουμε τη ζύμη μας μέσα, τη σκεπάζουμε και την αφήνουμε να διπλασιαστεί. Αφού αφήσαμε τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε, θα βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Θα αδειάσουμε τη ζύμη. Ωραία. Ξεφουσκώνουμε τη ζύμη μας. Λοιπόν, και πάμε τώρα να την χωρίσουμε σε 12 ίσα μέρη. Λοιπόν, έχουμε ανοίξει 12 μπαλάκια όπως σας είπα, έχουμε φτιάξει. Ανοίγουμε λίγο.
παίρνουμε μία σπάτουλα διορθώνουμε λίγο. Λοιπόν, και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Μην το βλέπετε έτσι, θα διπλασιαστεί. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Παίρνουμε ένα μπαλάκι. Το ανοίγουμε λίγο με ένα πλάστη. Διορθώνουμε λιγάκι να γίνει τετράγωνο και είναι έτοιμο. Το ακουμπάτε σε ταψί με λαδόκολλα. Εντάξει, θα συνεχίσω εγώ. Τα ντόνατς μας έχουν φουσκώσει. Εδώ έχω λιώσει λίγο βούτυρο. Θα μου τα αλείψετε καλά. Έτσι, γιατί κανονικά πρέπει γίνονται τηγανιτά. Όμως εμείς θα τα κάνουμε στο φούρνο. Και αυτό για να μείνει μαλακό για 2-3 ημέρες. Λοιπόν, μόλις τα λείψουμε όλα, θα τα βάλουμε στο φούρνο να ψηθούν μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Δεν θέλουμε πολλή ώρα, γιατί είναι λεπτά. Έτσι. Ωραία. Γύρω στα 20 λεπτά, 15-20 λεπτά, 180 αέρα. Λοιπόν, τα ντόνατς μας είναι έτοιμα. Να τα φτιάξετε, γίνονται φανταστικά. Και μην ξεχνάτε, φίλες και φίλοι, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!